Θες να τη βάλω? Όχι, όχι, δεν πειράζει. Έλα πάμε ρε. Και αλματάκι. Ναι. Μόνο στη ρόδα που δεν έκατσα πάνω. Κώστα, είσαι καλά γιατί χτύπησε στο πρόσωπο. Ναι. Είσαι καλά, σε χτύπησε στο πρόσωπο, μαλάκα. Μήπως χτύπησε στο κράνος? Όχι, χτύπησα και στο πρόσωπο, το νιώσα. Έχω τίποτα εδώ? Είσαι λίγα χειματό. Έχει χτυπήσει λίγο στο χείλος. Κώστα, για να σε δω και κοίταμε λίγο. Ναι, έχει λίγο στο χείλος. Λίγο μάτωμα στο χείλος, τίποτα, δεν έχεις τίποτα. Είναι βούλιαγμα. Τι βουλιάγμα? Έχει χτυπηθεί και έχει κάνει μαυρίλα από το χτύπημα, ρε παιδί μου, δεν έχει αίματα, έχει σκίσιμο. Πω μαλάκα, χαίρεστηκα εγώ καρδιά, με έπιασε που τον είδα, έτσι. Εντάξει. Έλα, μόνο να πάρω μια μαλάκα, με πιάσε καρδιά που τον είδα, έτσι, αλήθεια. Βγάλε κανένα να μαλάκα να πάρεις μια ανάσα. Γιατί ήμουν πίσω του και με το που τον βλέπω και φεύγει, λέω δεν γαμιέται, πάω από εδώ, λέω, τεχνικά πιο αργά. Και τον βλέπω εδώ πέρα που γλιστράει και σκάει εκεί με τη μούρη σου, λέω, έτσι, μπαπ. Κωστά, έχει ζουμπιχτεί, αλλά δεν έχει αίμα ή σκίσιμο. Λοιπόν, παιδιά, με full face το πάρτι από εδώ και μπρος. Ναι, ρε μαλάκα, δεν είναι μόνο πάτη τώρα αυτό. Είπαμε, εντάξει, θέλει προσοχή μεγάλη. Και αυτό το σημείο εδώ είναι επικίνδυνο γιατί πιάνει επιτάχυνση, έτσι. Ναι. Αυτό είναι το επικίνδυνο, δηλαδή δεν σταματάς, εκεί μπορεί να καρφωθείς. Προσέξτε το που το προσπαθείτε. Εγώ δεν το πήγα αυτό το πράγμα. Το πήγα από αριστερά. Μαλάκα, πάρε. Πάρε. Κάτι περίμενε, μαλάκα, εσύ και πίσω γκολ. Είσαι εντάξει, μαλάκα? Ναι. Έλα, πάρε μια ανάσα, μαλάκα, λίγο. Εντάξει, πάμε ρε. Πάμε. Πάρε μια ανάσα, ρε. Παιδιά πήρα. Βγάλε όλα τα εδώ πέρα. Είσαι Καταρχήν ανέβα πάνω να το ξανακάνεις, μην το πάρεις. Απλά μιας και έπεσα εδώ έτσι. Είσαι τυχερός που έσκασες εκεί, έτσι. Μαλάκα έσκασα πάνω στην πέτρα. Εγώ από μακριά νόμιζα ότι έσκασε εδώ, ρε μαλάκα, από σελίδα. Γιατί βλέπω έτσι. Γκακ και τρελάθηκα. Δεν έχεις τίποτα, ούτε καν έχεις σκιστεί. Πάχ του νου πονάει αυτό. Κάπου τα χτύπησες, μαλάκα, τα πήρες όλα. Ναι, ξέρεις τι, χτύπησα σε αυτές τις πέτρες εδώ. Μαλάκα, καλά που φόραγες τις αστείες. Χτύπησα σε αυτή την πέτρα εδώ, σε αυτές εδώ. Εδώ έσκασε, Κωστά, εδώ έσκασε. Εδώ έσκασα, είμαι σίγουρος. Κοίταξε με, εδώ έσκασε. Εδώ, δίπλα στη μεγάλη σου λαφή. Όχι. Εδώ έσκασα, το θυμάμαι. Ναι, μαλάκα, τα θυμάτια σου. Μαλάκα, μπούτια, εντάξει. Ναι. Προστασίες, ίσως είχες χτυπήσει το γόνατο, κοιτά, εδώ βλέπω. Και αγκώνες. Και εδώ έχει στάνταρ. Εντάξει. Από εδώ έχει, να, εδώ θα έχει χτυπήσει, έτσι, κοιτά. Εδώ Πόσο φύγε, Κώστα? Πόσο έφυγε? είχα πάρει. Μου φύγε από εδώ, ρε παιδί μου. Δηλαδή, ξέρεις, βασικά έπρεπε να έχεις φύγει εσύ λίγο πιο μπροστά. Εγώ έπρεπε να περιμένω εγώ βασικά πιο πολύ να φύγεις εσύ. Αυτός είχε φύγει, ρε. Ναι. Εσύ ήσουν ελεγχόμενα και με το που το αφήνεις, Ναι. ακούς, και κατεβαίνεις στο απότομο, μετά σου στρίβει λίγο το τιμόνι εκεί στο βαθούλωμα. Ναι. Και δεν ξέρω, μετά κόλλησε εδώ στα βράχια και σταμάτησε εδώ, σου λέω. Εδώ καρφώθηκες. Και καρφώθηκες με το κεφάλι έτσι. Ναι. Αφού τον είδα και λέω πάει. Πάνω με τα αυτήν μου. Ναι, πάλι καλά που Άντε, πάμε. Εντάξει, μαλάκα. Ναι. Πάμε. Ναι, ρε, γράφει, όλα τα έχω γράψει.
Ναι. Δεν μπορώ να σκάβω. Όχι. Θα το πάρω μια αναφατέρια μαζί. Μαλάκα. Γάματα μαλάκα, έτσι. Είναι γάμα. Είναι ίσως από τα πιο δύσκολα, το πιο δύσκολο μονοπάτι. Εν τω μεταξύ. Μαλάκα τούτο, όταν πέφτω εγώ, Ναι. η καρδιά μου δεν πάει έτσι, ειλικρινά έτσι. Δηλαδή σηκώνομαι και Μαλάκα, όταν το σχεδόν βλέπεις cool. τον άλλον είναι πολύ πιο τρομακτικό. Τώρα εγώ μπορεί να έχω ραγίσει το δάχτυλο αυτό. Πονάει. Πονάει, ναι, πονάει πολύ. Φρένο. Πατάω. Μπορώ να πατήσω φρένο. Θα το δεις. Είναι ζεστό ακόμα. Άμα σε πονάει και μετά από μια ώρα, μπορεί να είναι ένα κατακματάκι. Πού το Πάω να στήξεις, βγάλεις κανένα μια πλάκα. βράχο εδώ πέρα. Εκεί που έπεσα, ρε μαλάκα. Άμα σε πονάει, Κώστα να πάει να πιάσει μια πλάκα μετά. Ναι. Καλά, εντάξει μου, δάχτυλο είναι. Ναι, μαλάκα σαν και εμένα. Και μετά πας και κάνεις μια γενική. Ναι. Πήγα στο γιατρό μέσα στο στρατιωτικό και του λέω βγάλε μου μία εδώ, μία κεφάλι και μία δύο γόνατα. Και μου λέει γιατί ρε φίλε, τι έπαθες. Λέω τίποτα, άνοιγα τον πίτσα. Τα άφηνα να μαζευτούν. Άντε πάμε. Ναι. Μαλάκα, ειλικρινά νόμιζα ότι είχα αφήσει τα δόντια μου εκεί. Είμαι πολύ τυχερός. Άμα είχα κάμερα και το βλέπεις, δεν θα το πίστευες. Ζήσαμε. Εντάξει μαλάκα. Για να το χειλώ. Μέσα απ' έξω δεν έχει τίποτα. Είναι πολύ τυχερός. Πρέπει να φύγει ματές από μέσα. Ναι. Πολύ τυχερός. Εγώ σου λέω νόμιζα ότι είχα αφήσει δύο δόντια εκεί πέρα, νόμιζα ότι τα είχα αφήσει.